Τελευταίο είναι διασκεδάστε το, σκορπιστείτε. Πάμε. Έλα γρήγορα λέμε τώρα, πάμε. Άντε ρε, ανεβείτε. Ανεβείτε και θα ανέβουν οι άλλοι. Διαγώνια, μην γυρνάτε πλάτη ρε. Μην τους γυρνάτε πλάτη. Στείλτε χεράκι όποιος είναι έξω και έρχεται σε μένα. Όχι μόνο το όπλο, δεν βγάζουμε μόνο το όπλο. Στείλτε το χεράκι όποιος είναι έξω, να τον βλέπουν οι άλλοι. Μπράβο, έλα βαράτε γρήγορα, ό,τι σας λέει βαράτε. Κυλά το χεράκι σου. Βγήκε. Μπράβο. Κυλά, βάλα ασφάλεια και τάπα. Έξω. Και πάμε έξω από εκεί, δεν βάζουμε μάσα. Έξω. Κριτικόπουλο. Γραφεία το δικό μου. Ρε και αριστερά και δεξιά κοιτάμε. Λάμπρα είσαι έξω. Μπράβο, ψηλέ το χεράκι όποιος είναι έξω και έρχεται σε μένα. Κλείστο, θα πέσει, κλείστο. Ασφάλεια τα είπε και τα δύο τα παιδιά εκεί. Θα πέσουν οι μπύλες, κλείστο. Έλα. Δεν βγαίνει μάσκα και πάμε. Δεν πρέπει να το βλέπεις εσύ. Βάλε καλά, τάκο. Δεν βγαίνει μάσκα, μόνο μετά, το δείξει μόνο μετά. Πιο πολύ είστε, κάντε κίνηση. Έλα, διαγώνια παίζει τώρα, διαγώνια. Παίζει. Ένα λεπτό έμεινε. Στείλα το χέρι και έλα έξω. Στείλα το χέρι και στην έξω. Μπράβο. Αλλά πάλι εδώ και είπα. Μπράβο. Και δεν βγαίνει μάσκα. Δεν βγαίνει μάσκα, μόνο μετά το δείχνει. Έλα, δεξιά πάω αριστερά. Έλα. Μόλις. Έλα, εντάξει, έλα πάνω, άφοβα. Ναι, έλα.